ξεκινάμε ένα νέο κύκλο στο σεμινάριο, αυτή τη φορά στο ΠΕΚ Πάτρας. Είναι το πρώτο στο σεμινάριο που διοργανώνουμε, πιλωτικά, δοκιμαστικά, σε μικρή κλίμακα. Ελπίζουμε να έχει ενδιαφέρον και να δημιουργήσουμε στη συνέχεια μια σειρά από τέτοια ιστοσεμινάρια. Αυτό που σκεφτόμαστε σε αυτή τη σειρά των ιστοσεμιναρίων είναι ότι δεν θα είναι μόνο από απόσταση, αλλά θα έχουμε και ζωντανό κοινό, είτε ανεξάρτητα από το αν ο ομιλητής είναι από απόσταση ή όχι. Δηλαδή σκοπεύουμε τα επόμενα, ίσως το επόμενο, να έχουμε προσκαλέσει κόσμο στο χώρο του ΠΕΚ και να υπάρχει και ζωντανό κοινό, και είτε ο ομιλητής να είναι από εκεί είτε να είναι από απόσταση. Θα είναι μια διαφορετική προσπάθεια από τα webinar που κάναμε μέχρι τώρα, όσοι έχετε συμμετάσχει σε αυτά. Σκοπός αυτών των ιστοσεμιναρίων είναι να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε με διάφορους ανθρώπους γενικά, κυρίως θέματα της εκπαίδευσης, και να μπορέσουμε να μας δώσουν μια αφορμή για περαιτέρω συζήτηση, προβληματισμό. Έτσι, με ιδιαίτερο ενδιαφέρον ξεκινάμε με την εκπαιδευτική ραδιοτηλεόραση. Νομίζω όλοι έχουμε να αναπολύσουμε κάποιες μνήμες, θα μας τα πει πιο αναλυτικά η προσκεκλημένη ομιλήτριά μας, η προϊσταμένη του τμήματος εκπαιδευτικής ραδιοτηλεόρασης, διδάκτορα Σοφία Παπαδημητρίου. Ο ομιλών ονομάζομαι Σπύρος Παπαδάκης, για όσους δεν με γνωρίζετε. Είμαι σχολικός σύμβουλος πληροφορικής και διευθυντής του ΠΕΚ Πάτρας. Και να ξεκινήσω λέγοντας δύο λόγια για την κυρία Παπαδημητρίου, η οποία σπούδασε στο μαθηματικό τμήμα, έκανε τις βασικές σπουδές και στη συνέχεια μεταπτυχιακό στην πληροφορική και επιχειρησιακή έρευνα στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, ενώ 10 χρόνια αργότερα ολοκλήρωσε και την διδακτορική της διατριβή στη Σχολή Ανθρωπιστικών Σπουδών του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου στο πεδίο της εξαποστάσεως εκπαίδευσης. Έχει εργαστεί πολλά χρόνια ως καθηγήτρια πληροφορικής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και ως εκπαιδεύτρια λοιπόν στον τομέα των νέων τεχνολογιών. Από το 2007 είναι υπεύθυνη ψηφιακών και κοινωνικών μέσων στην εκπαιδευτική ραδιοτηλεόραση και έχει συμμετάσχει σε μια σειρά από ενδιαφέρουσες προσπάθειες όπως το EduTV, το iCreate και πολλά άλλα, τα οποία θα μας περιγράψει φαντάζομαι στη συνέχεια το School Lab, μέσα από μια σειρά από ευρωπαϊκά έργα όπως το MediaNet. Έχει συμμετάσχει ενεργά σε πανευρωπαϊκές και πανελλήνιες προσπάθειες. Έχει συμμετοχή σε πανελλήνια συνέδρια και έχει αναπτύξει σεμινάρια για την επαγγελματική ανάπτυξη του ακαδημαϊκού προσωπικού του Ελληνικού Ανοιχτού Πανεπιστημίου, ειδικότερα στον τομέα των επαγγελματικών δικτύων μάθησης και της αριστοποίησης των μέσων στη μάθηση. Κύριε Παπαδημητρίου, ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης και σας καλωσορίζουμε στο παρόν σεμινάριο. Υποδέχτηκα την πρόσκληση τη σημερινή για αυτό το διαδικτυακό σεμινάριο. Θα σας παρουσιάσω την φέτος και έχουμε τα 40 χρόνια της εκπαιδευτικής ραδιοτηλεόρασης που ξεκίνησε το 1977. Θα κάνω μια εισαγωγή λίγο σχετικά με το παρελθόν και κυρίως θα δώσουμε έμφαση στην αξιοποίηση των οπτικοακουστικών μέσων στην τάξη και εκτός τάξης. Θα το δούμε, θα κάνω σε κάποια σημεία παύσης, μήπως έχουμε κάποια ενδιάμεσες ερωτήσεις, κάποια συζήτηση και στο τέλος βέβαια σε όλη την παρουσίαση.
Λοιπόν, τα 40 χρόνια εκπαιδευτικής ραδιοτηλεόρασης. Φαντάζομαι κάποιοι από εσάς και σαν μαθητές πιθανώς να έχετε δει. Δεν ξέρω πόσο τα έχετε αξιοποιήσει και σαν εκπαιδευτικοί μέσα από τις ψηφιακές μορφές που παρουσιάζονται. Θα το συζητήσουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μια πολύ μικρή εισαγωγή για τη διάρκεια από το 1977 ως το 2017, λίγο το φάσμα όλο αυτό του έργου της εκπαιδευτικής ραδιοτηλεόρασης. Θα εστιάσουμε στο φάση της ψηφιακής μετάβασης και θα δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τα βίντεο, αυτά που έχουν παραχθεί, μέσα σε εκπαιδευτικές δράσεις, μέσα στην τάξη, σε περιβάλλοντα e-learning, που αναπτύσσονται σήμερα με πολύ μεγάλη δυναμική. Λοιπόν, αυτό η πρώτη μορφή, εδώ βλέπετε, ξεκίνησε σαν υπηρεσία της ΕΡΤ, η εκπαιδευτική ραδιοτηλεόραση, το 1977. Ήταν μια διεύθυνση για εκπαιδευτικό πρόγραμμα στην ΕΡΤ. Στη συνέχεια όμως, πολύ γρήγορα, το 1981, έγινε διεύθυνση του Υπουργείου Παιδείας, η εκπαιδευτική ραδιοτηλεόραση. Από το 1981 δηλαδή μέχρι σήμερα λειτουργεί στο Υπουργείο Παιδείας. Το 1990 έως το 2005 ήταν ένα αρκετά μεγάλο φάσμα όπου υπήρχε έμφαση στις ξένες γλώσσες. Βλέπετε εδώ από κάποια φυλάδια, εκτός από τις γνωστές γλώσσες, τις πιο πολύ εξοικειωμένες, υπήρχαν και ιδιαίτερες, όπως θα δείτε εδώ, υπήρχαν Ιαπωνικά, Ισπανικά είδαμε πριν, μια ακόμα κατηγορία που υπήρχε μεγάλο εύρος ταινιών ήταν η τέχνη και ο πολιτισμός. Αυτό είναι φυλάδιο εκείνης της εποχής. Βλέπετε, υπήρχαν ταινίες για σεξουαλική αγωγή, για την οικολογία, ένα πρώην στάδιο της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, την αστρονομία. Στο διάστημα 1995-96 υπήρχε αρκετά συστηματικά αλληλογραφία, έχουμε βρει πάρα πολλά γράμματα, αλληλογραφία με το κοινό που έβλεπε τις εκπομπές. Δεν ξέρω πόσο μπορείτε να τα δείτε καλά, έχουμε αρκετά μεγάλο όγκο αλληλογραφίας, έχω κάνει κάποια επιλογή. Για το Look Ahead ήταν η σειρά των ξένων γλωσσών. Υπήρχαν σχολιασμοί για τις ώρες μετάδοσης, κάποιες προτάσεις πώς μπορεί να επεκταθεί. Επίσης, το δεύτερο γράμμα που βλέπετε εδώ δεξιά μιλάει για το δίκτυο των μαθητών ανταποκριτών γυμνασίων και για όλη την Ελλάδα, το οποίο έχει χτιστεί κυρίως για ραδιοφωνικές εκπομπές. Ερχόμαστε τώρα μετά πρόσφατα, αυτό είναι ένα φυλάδιο που είχε βγει το 2007 και παρουσίαζε που μπορούμε να βρούμε την εκπαιδευτική τηλεόραση. Ακόμα δεν είχαμε ξεκινήσει την ψηφιακή παρουσία. Λοιπόν, ουσιαστικά στην ΕΡΤ, στο ΙΝΕΤ1 προβαλόταν Σάββατο και Κυριακή, στο δορυφορικό της ΕΡΤ. Είχε αποσταλεί σε εκείνη τη φάση, δεν ξέρω σε ποιες διευθύνσεις, δεν ξέρω αν είναι ακόμα διαθέσιμα. Είχαν αποσταλεί κάποιες κασετίνες με γύρω στις 100 ταινίες, μια επιλογή οπτικοακουστικού υλικού, η οποία είχε σταλεί σε όλες τις διευθύνσεις, με το σκεπτικό να αναπαραχθεί μετά για τα σχολεία. Δεν ξέρω αν κάποιοι από εσάς τις έχετε δει, τις έχετε προλάβει, έχει φέρει στις σχολεία σας. Προχώντας λοιπόν στη φάση της ψηφιακής μετάβασης, ουσιαστικά το 2009 ξεκίνησε η πρώτη προσπάθεια με το δικτυακό τόπο UDU-TV, όπου ψηφιοποιήσαμε γύρω στα 300 βίντεο, τις πιο πρόσφατες παραγωγές από το 2000 και μετά. Υπάρχουν κατηγορίες για την πρωτοβάθμια και την δευτεροβάθμια, ανάλογα τη γλώσσα, τα μαθηματικά, την περιβαλλοντική εκπαίδευση κλπ. Για κάθε βαθμίδα. Αυτό το site υπάρχει και σήμερα, το εμπλουτίζουμε και είμαστε και σε μια φάση μεταβολών τώρα, θα ενημερωθείτε. Το εμπλουτίζουμε κυρίως σε αυτή την κατηγορία εδώ με των εκπαιδευτικών δράσεων, όπου υποστηρίζουμε κάποιες καινοτόμες δράσεις που έχουμε στα σχολεία και στις οποίες έχουμε και εμείς σε κάποιο βαθμό πάρει μέρος. Εδώ ενδεικτικά βλέπετε τα πορεία της περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, κάποιες ταινίες.
η κατηγορία στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και για τις μεγάλες τάξεις πρωτοβάθμια στο διαδίκτυο, 5 ταινιάκια. Η επόμενη που δημιουργήθηκε το 2011, είναι αυτή η πρώτη μορφή, η iCreate, είναι η πλατφόρμα ουσιαστικά της μαθητικής δημιουργίας. Το UTV περιέχει τα βίντεο που έχουν παραχθεί μέσα από επαγγελματικές παραγωγές. Η iCreate υποστηρίζει τη μαθητική δημιουργία και μέσα από συγκεκριμένες δράσεις και με συνέργειες με διάφορους φορείς καλέσαμε τις σχολικές κοινότητες να δημιουργήσουν το δικό τους οπτικοακουστικό υλικό. Οπότε όλο και περισσότερες δράσεις γίνανε. Η σημερινή μορφή που έχει είναι αυτή. Μπορείτε να βρείτε τις τρέχουσες δράσεις, μπορείτε να βρείτε τις παλαιότερες δράσεις από το 2011 που ξεκίνησε και εδώ αναρτούν κάποια σεμινάρια σχετικά με την υποστήριξη της οπτικοακουστικής παραγωγής. Δηλαδή κάποιος εκπαιδευτικός που δεν έχει να κάνει βίντεο, μαθήματα από τα πρώτα στοιχεία της κινηματογραφικής γλώσσας προς πιο σύνθετα, προς το μοντάζ, προς το φωτισμό, όπου είναι και αρκετοί επαγγελματίες μέσα από το Φεστιβάλ Ολυμπίας, τους οποίους έχουμε βιντεοσκοπήσει και τις παρουσιάσεις τους και είναι αναρτημένα εδώ για την υποστήριξη των εκπαιδευτικών που δημιουργούν βίντεο με τους μαθητές τους. Εδώ είναι μια σειρά η οποία ήταν μέσα από ευρωπαϊκό έργο σε συνεργασία με το ΙΤΙΕ Διόφαντος, σχετικά με την περιβαλλοντική εκπαίδευση και τη βιώσιμη χρήση της ενέργειας. Ήταν μια σειρά, το έχω χαρακτηριστικά εδώ, διότι είναι ένα έργο σε πολλές πλατφόρμες, δηλαδή ζόταν και στην τηλεόραση, είχε τη δική του ψηφιακή πλατφόρμα, όπου το εκπαιδευτικό παιχνίδι και συγχρόνως μαζί με τα επαγγελματικά βίντεο που είχαν από τους 10 Ευρωπαίους εταίρους του έργου, μεταξύ αυτών και η Ελλάδα. Εκτός από αυτό ζητήσα και από τα σχολεία ευρωπαϊκά να δημιουργήσουν τα δικά τους έργα στα επαγγελματικά βίντεο. Εδώ ουσιαστικά είναι ένας συνδυασμός έργου προβολής στην τηλεόραση, πλατφόρμα στο δίκτυο με εκπαιδευτικό παιχνίδι και μαζί η συμμετοχή των σχολικών κοινοτήτων αξιοποιώντας ό,τι υλικό έχει. Λοιπόν, αυτό είναι 4 ταινίες από τις ταινίες του Energy Beach, τα οποία έχουν παραχθεί από διάφορες, δεν είναι εδώ τα ελληνικά, έχουμε και 3 ελληνικά μέσα, πολύ ωραία, πολύ ωραίες παραγωγές και σύγχρονες. Εδώ βλέπετε ένα βέλγικο σπίτι παθητικό και φιλανδικό, είναι το Musical 2, όπου μια συναυλία ηλεκτροδοτείται μέσα από την κίνηση των ποδηλάτων. Είναι αναρτημένα αυτά, είναι στο Cambridge Beach. Για τη Ρώμη και τα δεχτίστηκε σε μια μέρα, έτσι λέγεται, με τα φωτοβολταϊκά. Η υπέροχη ταχυμεταφόρηση, ενδεικτικά κάποιες από τις ταινίες, οι οποίες και είναι αναρτημένες και έχουν παίξει στην τηλεόραση. Στη συνέχεια θέλω να δούμε αξιοποίηση στην εκπαιδευτική διαδικασία. Δεν ξέρω αν θέλετε ως εδώ να έχετε κάποια ερώτηση. Μπαίνουμε σε πώς μπορεί να εφαρμόσετε, αξιοποιήσετε το υλικό μέσα στην τάξη. Να συνεχίσω μάλλον λίγο ακόμα και να κάνουμε αμέσως ολοκληρώσω και αυτή τη φάση της αξιοποίησης μέσα στην τάξη. Λοιπόν, η οπτικοακουστική παιδεία ουσιαστικά είναι ένα μέρος αυτής της του ευρύτερου φάσματος που λέμε εγγραμματισμού στα μέσα, το οποίο έρχεται σαν αποτέλεσμα της εκπαίδευσης. Ναι. Θέλετε ως αυτό το σημείο. Αν υπάρχει κάποια... Ωραία, να προχωρήσω και ό,τι άλλο προκύψει θα το δούμε. Λοιπόν, λέγοντας εκπαίδευση. Ναι, και στο chat και να τις συγκεντρώσουμε κιόλας μετά. Ωραία. Λοιπόν, εκπαίδευση στα μέσα επικοινωνίας. Έτσι, η οπτικοακουστική παιδεία είναι ένα μέρος αυτού που λέμε εκπαίδευση στα μέσα επικοινωνίας. Μέσα σε ένα ωκεανό από μέσα, το σύγχρονο σχολείο καλείται να υποστηρίξει τόσο την ενημέρωση, που θα βρουν οι μαθητές περιεχόμενο, να αξιοποιήσουν και αξιόπιστο περιεχόμενο, έγκυρο περιεχόμενο,
την καλλιέργεια κριτικής σκέψης, κριτικής στάσης, να αντιλήσουμε αυτά που ακούμε με μια κριτική διάσταση, και το τμήμα της ενεργοποίησης, το οποίο έχει να κάνει με τη δημιουργική παραγωγή, είτε σε διάφορες ψηφιακές πλατφόρμες. Εδώ εν προκειμένου μας ενδιαφέρει το οπτικό υλικό πτυχθή. Λοιπόν, εστιάζουμε λοιπόν στο βίντεο. Να σας πω δύο λόγια για την έρευνα σε σχέση με την αξία του βίντεο. Έχει δείξει λοιπόν η έρευνα ότι το βίντεο, όταν αξιοποιούμε το βίντεο, μπορεί να κεντρήσει το ενδιαφέρον των μαθητών για νέα γνώση, να προσφέρει τη δυνατότητα στο μαθητή να ταξιδέψει σε άλλους τόπους και άλλους χρόνους, να ανακαλύψει κρυμμένους κόσμους, να αποσαφηνίσει και συσχετίσει αφηρημένες έννοιες, να ζωντανέψει το περιεχόμενο του μαθήματος, να αναδείξει απομακρυσμένες έννοιες όπως μια μακρινή χώρα, η Κίνα, τη βαθιά θάλασσα, το διάστημα, έτσι κάποιες έννοιες που είναι απομακρυσμένες για ένα μαθητή, κάποιες έννοιες που είναι δύσκολο να αντιληφθεί, το εσωτερικό του σώματος, κάποια μικροσκοπικά στοιχεία, τα άτομα, τα μόρια. Να επιμικρύνει το χρόνο, ας πούμε τη σύγκρουση δύο αυτοκινήτων, να τη δούμε σε πιο αργό χρόνο, ή να συμπτύξει το χρόνο, ας πούμε την ανάπτυξη ενός λουλουδιού, να τη δούμε σε πιο γρήγορο χρόνο, σε σχέση με το χρόνο που γίνεται πραγματικά. Τέλος, λέμε να οδηγήσει ένα βελτιωμένο επίπεδο παιδείας, αυτό που ονομάζουμε οπτικό αλφαβητισμό. Έτσι, εγγραμματισμό βέβαια, οπτικοακουστική παιδεία. Λοιπόν, θα εστιάσω τώρα την αξιοποίηση του βίντεο στο σχολείο σε τρεις άξονες. Ο πρώτος έχει να κάνει με την παιδαγωγική αξιοποίηση μέσα στην τάξη. Ο δεύτερος, εν συντομία, θα δούμε τι πετυχαίνουμε με τη δημιουργία βίντεο στο σχολείο. Και ο τρίτος έχει να κάνει με την ενσωμάτωση σε περιβάλλοντα μάθηση στο διαδίκτυο. Λοιπόν, αυτό εδώ το σχήμα δεν ξέρω το έχετε δει. Κάπου πρέπει να το έχετε δει σε κάποια πλατφόρμα. Σας θυμίζει κάτι, μήπως γράψει κάποιος σε ένα σχόλιο να δω, αν κάτι το θυμίζει. Είναι σε κάποια από τις πλατφόρμες που έχουν αναπτυχθεί πρόσφατα, του ψηφιακού σχολείου, να το πω έτσι. Λοιπόν, δεν βλέπω απάντηση. Ουσιαστικά συγκεντρώνει τις δραστηριότητες για την παιδαγωγική αξιοποίηση των εκπαιδευτικών βίντεο, την οποία θα δούμε από εδώ και κάτω, μία-μία από τις κατηγορίες. Είναι στο φωτόδεντρο βίντεο, αυτό εδώ το σχήμα, έτσι είναι, μπράβο, στο φωτόδεντρο. Λοιπόν, στο φωτόδεντρο βίντεο, όπου εκτός από τις άλλες κατηγορίες που έχουν γενικά τα μαθησιακά αντικείμενα στο φωτόδεντρο, αυτή εδώ η συγκεκριμένη κατηγορία του βίντεο έχει μία πρόσθετη ταξινόμηση. Είναι αυτή βάσει των παιδαγωγικών κριτηρίων. Δηλαδή, μπορείτε να αναζητήσετε βίντεο για κάποιο συγκεκριμένο κριτήριο. Ας πούμε, πάνω βλέπετε εδώ, έχουμε δραστηριότητες ανάπτυξης γνωστικών δεξιοτήτων. Αν το επιλέξετε αυτό, θα έχετε μία λίστα βίντεο που θα υποστηρίζουν αυτή την κατηγορία. Οι δραστηριότητες, βλέπετε εδώ δεξιά, πλούσιας οπτικής πληροφορίας. Επιλέγετε μαζί με την κατηγορία που θέλετε, έτσι το μάθημα που σας ενδιαφέρει, και μπορείτε να βρείτε μία λίστα βίντεο που υποστηρίζει αυτήν εδώ την αξιοποίηση. Λοιπόν, είναι εδώ, αυτή εδώ η πλατφόρμα. Αυτό που σας έδειξα είναι αυτή εδώ η κατηγορία. Βλέπετε η πρώτη. Η δεύτερη είναι βάση συλλογών. Έχει τη συλλογή της εκπαιδευτικής τηλεόρασης, της iCreate που σας είπα πριν, με τις βραβευμένες μαθητικές δημιουργίες. Έχουν αναρτηθεί. Και υπάρχουν και του Energy Beats οι δύο συλλογές, με τα βίντεο τα επαγγελματικά και τα βίντεο που έχουν δημιουργήσει μαθητές. Όλα μπορείτε να τα βρείτε λοιπόν εδώ συγκεντρωμένα στις 4 συλλογές. Αυτή είναι η ταξινόμηση που έχει όλα τα αντικείμενα του φωτόδεντρου. Μας ενδιαφέρει αυτή εδώ που έχει να κάνει με το παιδαγωγικό κομμάτι, την παιδαγωγική αξιοποίηση. Η πρώτη κατηγορία λοιπόν από αυτές που προτείνουμε στο παιδαγωγικό πλαίσιο είναι για δραστηριότητες. Οι δραστηριότητες για την παιδαγωγική αξιοποίηση είναι αυτές που βλέπετε με καφέ. Έτσι. Βλέπετε εισαγωγικές δραστηριότητες, μάθητο-κεντρικές, ενεργοποίηση συναισθημάτων, δραστηριότητες ανάπτυξη γνωστικών δεξιοτήτων και δραστηριότητες πλούσιας οπτικής πληροφορίας. Οι εισαγωγικές έχουν στόχο να εμπλέξουν, να υποκινήσουν, να παρακινήσουν τους μαθητές. Οι μαθητοκεντρικές να διευκολύνουν τις δεξιότητες επικέντρωσης της παρατήρησης. Η ενεργοποίηση των συναισθημάτων μπορούν να διευκολύνουν την ενσυναίσθηση και τη συναισθηματική εμπλοκή του μαθητή. Λοιπόν, στην πρώτη κατηγορία έχουμε κάποιες υποκατηγορίες.
μπορεί να παρέχουν στους μαθητές κάποιο ερέθισμα, να κεντρήσουν δηλαδή την προσοχή με κάποια από τα εξής γνωρίζουν, να δημιουργήσουν ένα σοκ, μια έκπληξη, μια απόλαυση στο μαθητή, να δημιουργήσουν μια αίσθηση αβεβαιότητας, έτσι, suspense. Να παρουσιάσουν ένα πρόβλημα ή ένα ζήτημα προς επίλυση, χωρίς όμως να παρουσιάζουν τη λύση σε αυτή τη φάση. Δηλαδή εδώ προτείνεται ουσιαστικά, βλέπουμε ένα βίντεο, παρουσιάζει μια κατάσταση, πως κάποια πλοκή, διακόπτουμε το βίντεο και ζητάμε στα παιδιά να μας προτείνουν πώς θεωρούν ότι συνεχίζεται ή πώς λύνεται αυτή η κατάσταση, πώς θα προχωρήσει στο επόμενο στάδιο. Και γι' αυτό λέμε εδώ χωρίς τη λύση σε αυτή τη φάση. Σαν βίντεο, σαν ορόσημο, μπορεί να γίνει μια εισαγωγή ή πλήρη αναφορά στη θεματική ενότητα. Μπορεί να εστιάσουμε σε ένα θέμα, δηλαδή τι να ψάξει κανείς που να επικεντρωθεί στο υπόλοιπο του βίντεο ή του θέματος. Μπορεί να παρέχει το βίντεο μια λογική, ένα σκεπτικό γιατί μελετάμε αυτό το θέμα, το οποίο συχνά είναι απορία των μαθητών. Αυτό εδώ, ας πούμε, ένα βίντεο για τον Παρθενώνα, μπορεί να λειτουργήσει σαν σοκ που είπαμε πριν, έκπληξη, δηλαδή να δημιουργήσει ένα ερέθισμα στους μαθητές, μπορεί να δημιουργήσει συναισθηματική εμπλοκή, επίσης θα το δούμε λίγο παρακάτω, έτσι μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε διάφορες κατηγορίες. Λοιπόν, στη δεύτερη κατηγορία που είναι οι μαθητοκεντρικές δραστηριότητες, εδώ μας ενδιαφέρει η παρατήρηση, η ανακάλυψη πληροφορίας ή κάποιας έννοιας μέσα από πλούσιο οπτικό ή ακουστικό περιεχόμενο, όπου οι μαθητές καλούν να το θεωρήσουν. Βλέπετε ενδεικτικά κάποια βίντεο εδώ. Εδώ, σε αυτή την κατηγορία επίσης είναι το οπτικοακουστικό υλικό, το οποίο παρουσιάζει άλλες εποχές ή άλλους πολιτισμούς. Η τρίτη κατηγορία με την ενεργοποίηση των συναισθημάτων. Μας ενδιαφέρουν οι εξής υποκατηγορίες, κάποια τα οποία βίντεο σηματοδοτούν μια αλλαγή διάθεσης, την αλλαγή ρυθμού ή θεματικής ενότητας, κάποια τα οποία έχουν μια συναισθηματική φόρτιση, κάποια τα οποία έχουν μια έκπληξη για τον μαθητή, ας πούμε τοπία απίστευτα ή την άγρια φύση. Οι δραστηριότητες ανάπτυξης γνωστικών δεξιοτήτων επιτρέπουν στον δάσκαλο να στρέψει τις δραστηριότητες γύρω από γνωστικές δεξιότητες όπως η ανάλυση, η σύνθεση, η προέκταση και η ερμηνεία. Έχουμε εδώ την πρόβλεψη, την παρατήρηση, την αξιολόγηση, σύγκριση και αντίθεση, προέκταση και πρόβλεψη, η ερμηνεία. Εδώ, οπωσδήποτε, σε όλα αυτά είναι καλό ευτυχώς να το έχει δει πριν το φέρει μέσα στην τάξη, για να ξέρει σε ποιο σημείο θα κάνει διακοπές, θα χειριστεί αυτά τα σημεία που λέμε εδώ της πρόβλεψης. Της αξιολόγησης, να συγκρίνει καταστάσεις. Οι δραστηριότητες πλούσιας οπτικής πληροφορίας μπορεί να είναι ιδιαίτερης γεωγραφικής σημασίας, αξιοθέατα, γεγονότα, φεστιβάλ για τον κόσμο γύρω μας, τη φυσική ιστορία, τον πλανήτη, οπτικές αναστάσεις, ας πούμε έργα τέχνης, χάρτες, αντικείμενα, διδακτικά βίντεο, τα οποία είναι συνήθως οδηγίες βήμα προς βήμα για να έχεις κάποιους στόχους, έτσι ένα άθλημα ας πούμε, την τεχνική σε ένα άθλημα, πώς αξιοποιούμε λογισμό, πώς το χρησιμοποιούμε, πώς μαθαίνουμε μια ξένη γλώσσα, πώς κάνουμε μια συνταγή και βέβαια κάποια δυναμικά φαινόμενα. Λοιπόν, σταματάω εδώ σε αυτό το σημείο. Αν θέλετε να συζητήσουμε εδώ ή αν έχετε κάποιες ερωτήσεις. Είμαστε λίγο πιο πάνω από τα μισά της παρουσίασης. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις μπορείτε να τις γράψετε ή αν θέλει κάποιος να ανοίξει το μικρόφωνο. Ως εδώ, αυτό που θέλω να λύσω είναι ότι μπορείτε, αν έχετε ας πούμε κάποια συγκεκριμένη κατηγορία που θέλετε να αξιοποιήσετε για τη συναισθηματική εμπλοκή του μαθητή, μπορείτε να το αναζητήσετε με συγκεκριμένο κριτήριο και μέσα από τη λίστα των βίντεο που θα έχετε, θα τα δείτε προφανώς πριν τα αξιοποιήσετε μες στην τάξη και μετά να το δείξετε στην τάξη και να το δώσετε στο σπίτι να το δούμε, σε περίπτωση πιθανώς που δεν προλαβαίνετε, σαν πρόσθετες πηγές. Τα βίντεο είναι μικρής διάρκειας, είναι από τα μεγάλα βίντεο της εκπαιδευτικής τηλεόρασης που ήταν προσανατολισμένα προς την τηλεόραση, άρα είχαν
μπορεί να ήταν μισή ώρα, 3 τέταρτα, είναι μικρά βίντεο από 30 δευτερόλεπτα έως 10 λεπτά, τα οποία είναι για το περιβάλλον της τάξης πιο συμβατά. Έτσι. Μια ενδιαφέρουσα ερώτηση από τον κύριο Μακροδήμο, αν θέλει και από μικροφόνου, αλλιώς να τη διαβάσω. Με τόσα βίντεο στο YouTube, που υπερτερεί η ραδιοτηλεόραση? Μια ερώτηση από τον κύριο Μακροδήμο, αν θέλει και από μικροφόνου, αλλιώς. Δεν ξέρω αν υπερτερεί, θα το απαντήσω. Νομίζω να ολοκληρώσουμε την παρουσίαση, γιατί είναι μια συνολική ερώτηση και δεν είμαι σίγουρη αν υπερτερεί, έτσι. Απλώς σίγουρα υπάρχει το έγκριτο και αξιόπιστο περιεχόμενο, το πιο εύκολο για αναζήτηση, η ενσωμάτωση σε περιβάλλοντα μάθησης, η παροχή με άδειες ανοιχτές για επαναχρησιμοποίηση, έτσι ενδεικτικά κάποια πράγματα μπορούμε όλα να τα συζητήσουμε στη συνέχεια. Ωραία. Λοιπόν, μπήκαμε στη δεύτερη κατηγορία προτάσεων αξιοποίησης, έτσι. Λοιπόν, αυτή η δεύτερη κατηγορία έχει να κάνει με τη δημιουργία βίντεο. Εδώ είναι από τον πρώτο διαγωνισμό που είχαμε για τον 4 ποιητές και λογοτέχνες που συμπληρώνανε 100 χρόνια από τη γέννηση στο θάνατό τους, Ελίτη, Γκάτσο, Τσίρκα, Παπαδιαμάντη. Λοιπόν, εδώ έχουμε ουσιαστικά τα 3 βίντεο που βραβεύτηκαν και έχει και την τεκμηρίωση σε κάθε ένα για ποιο λόγο επιλέχθηκε. Λοιπόν, αυτή η δράση έτρεξε το 2011, ήταν η πρώτη δράση που ξεκίνησε η μαθητική δημιουργία. Όλα τα βίντεο της εκπαιδευτικής τηλεόρασης είχαμε συγκεντρώσει υλικό μαζί με από το ΕΡΤ αρχείο, το οποίο μπορούσαν να πάρουν οι μαθητές στα σχολεία να αξιοποιήσουν στις δικές τους δημιουργίες. Και κάπως έτσι λειτουργούν και στους επόμενους διαγωνισμούς που τρέχουμε κάθε χρόνο. Αυτός ο διεθνής διαγωνισμός έχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Είναι ο 3ος διεθνής φέτος. Είχε λειτουργήσει σαν πανελλήνιος άλλα 4 χρόνια πριν, μαζί με το Φεστιβάλ Δράμας, τη Διεύθυνση Σερών, την ΕΡΤ και το Σπίτι της Κύπρου. Θα γίνει, μια και είμαστε εδώ, η βράβευση 25 Μαΐου εδώ στην Αθήνα. Φέτος ονομάστηκε Σινεμά Διάβασης. Ήρθαν 285 ταινίες, μαθητικές ταινίες. Αυτός είναι ο διαγωνισμός για την Κύπρο. Στις αρχές της εβδομάδας έγινε η βράβευση στην Κύπρο για το θέμα της Κύπρου, έχει συγκεκριμένη θεματική. Η δράση για το σχολείο που ονειρευόμαστε ή ένα σχολείο διηγείται ο φετινός διαγωνισμός. Αυτός είναι ακόμα μέχρι τέλος της χρονιάς. Δεν έχει ολοκληρωθεί, η βράβευση θα γίνει Σεπτέμβριο, τη φθινόπωρο, και 2 διαγωνισμοί με τη Γενική Γραμματεία Ισότητας φέτος για τη δημιουργία βίντεο ή άλλων ψηφιακών δημιουργιών. Λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο κάθε χρόνο με κάποιους φορείς έχουμε συνεργασίες για τη δημιουργία βίντεο. Λοιπόν, σε σχέση τώρα όταν δημιουργούν οι μαθητές βίντεο στην τάξη μέσα από μια ομάδα, καλλιεργούνται διάφορες. Ας δούμε πρώτα την κατηγορία των ατομικών δεξιοτήτων, δεξιότητες αφήγησης, επίλυσης προβλήματος, κριτικής και δημιουργικής σκέψης. Δηλαδή εδώ στην αναθεωρημένη πυραμίδα δουλεύουμε στο φάσμα αυτό το πιο πάνω επίπεδων, της εφαρμογής, ανάλυσης, αξιολόγησης και δημιουργίας. Σε σχέση με τις συνεργατικές δεξιότητες, που εγώ θεωρώ αρκετά σημαντικό, διότι δουλεύουμε σαν ομάδα η οποία έχει θετική αλληλεξάρτηση, υπάρχει ατομική και συλλογική ευθύνη, αμοιβαία ενθάρρυνση και διευκόλυνση των προσπαθειών, διότι υπάρχει στόχος να προωθηθεί ο στόχος της ομάδας, έχουν ένα κοινό όραμα ουσιαστικά που μοιράζονται, θέλουν ένα καλό αποτέλεσμα και όλοι μαζί πρέπει να συμβάλλουν, γιατί δεν είναι έργο ενός συνήθως ένα καλό αποτέλεσμα. Χρειάζεται πολλά ιδιαίτερα ταλέντα ο καθένας να καλλιεργήσει για να βγει ένα καλύτερο αποτέλεσμα. Υπάρχει άσκηση σε κοινωνικές λειτουργικές δεξιότητες, δηλαδή να εκφράσουν ελεύθερα την άποψή τους, να μάθουν να ακούνε. Την άσκηση σε κοινωνικές συνεργατικές δεξιότητες, όπως επικοινωνιακές, οικοδόμηση αμοιβαίας εμπιστοσύνης, διαχείρισης των διαφωνιών και συγκρούσεων που θα υπάρξουν
κατά τη φάση της δημιουργίας του βίντεο. Επίσης υπάρχει η κατηγορία των ψηφιακών δεξιοτήτων. Δημιουργώντας ένα βίντεο σήμερα με μια κάμερα, με ένα κινητό, που είναι πολύ εύκολα προσβάσιμα όλα αυτά στους μαθητές, θα χρειαστεί να κάνουν εισαγωγή πολυμεσικών στοιχείων, να αρχιοθετήσουν το υλικό που θα έχουν συγκεντρώσει, το οποίο είναι αρκετό και δεν θα αξιοποιηθεί όλο, να το αρχιοθετήσουν και να επιλέξουν τι από αυτά θα αξιοποιήσουν, να επεξεργαστούν τα πολυμεσικά στοιχεία, να κάνουν μοντάζ, να διορθώσουν τον ήχο, πιθανώς να βάλουν κάποια εφέ σε μεταβάσεις, εισαγωγή των τίτλων που θέλουν και τέλος να το δημοσιεύσουν, ένα φάσμα δηλαδή διαδικασιών σε ψηφιακά περιβάλλοντα, τα οποία θα καλλιεργήσουν όλες αυτές εδώ τις δεξιότητες μέσα από άριστο τρόπο. Σχετικά με την ενσωμάτωση σε περιβάλλοντα μάθησης, που είναι η τρίτη κατηγορία αξιοποίησης που προτείνω, έχετε δει σήμερα σε e-learning περιβάλλοντα, στα MOOCs, έτσι στα μαζικά ανοιχτά διαδικτυακά μαθήματα, διάφορους τύπους διαλέξεων να παρουσιάζονται. Εδώ έχω τελείως ενδεικτικά 4 κατηγορίες, αλλά υπάρχουν πάρα πολλές άλλες. Βλέπετε τη μαγνητοσκοπημένη διάλεξη τάξη, ένας διδάσκων δίνει μια διάλεξη, η καταγραφή με γραφίδα, έτσι, η παρουσίαση PowerPoint σε μία ροή. Υπάρχει διάλεξη όπου μπορεί να υπάρχουν στοιχεία animation μέσα στη διάλεξη. Υπάρχει ο διδάσκων και πίσω του μπορεί να υπάρχει ένα μικρό κομμάτι βίντεο. Έτσι πάρα πολλές παραλλαγές. Βίντεο λοιπόν το οποίο ενσωματώνεται μέσα σε περιβάλλοντα στο διαδίκτυο. Εδώ μία πλατφόρμα, λέγεται αμερικάνικη είναι, Teaching Channel, έχει ένα σύνολο βίντεο όπου παρουσιάζει διάφορους τρόπους για να μπορέσουμε να τους αξιοποιήσουμε, δηλαδή ουσιαστικά η επιμόρφωση των εκπαιδευτικών είναι κυρίως, επιμόρφωση δηλαδή υποστήριξη του διδάσκοντα, όπου προτείνει ας πούμε εδώ, αυτή εδώ η κατηγορία, είναι ένα είδος peer learning, πώς μπορεί το συγκεκριμένο εδώ ο μαθητής που έγραψε καλά διορθώνει το συμμαθητή του που έγραψε ένα πιο χαμηλό βαθμό. Και προτείνει και τη διαδικασία, υπάρχει κείμενο και έχει και το βίντεο υποστηρικτικά. Εδώ είναι μια διαδικασία mentoring, μετά από τη διδασκαλία, ποια στοιχεία έχει καταγράψει ο mentor και πώς γίνεται η συζήτηση με τους εκπαιδευτικούς. Υπάρχει πολύ ωραίο υλικό για να βρείτε για την υποστήριξη της διδασκαλίας. Εμένα με ενδιαφέρει το πλαίσιο που είναι το βίντεο ουσιαστικά σε ένα ολοκληρωμένο περιβάλλον e-learning, υποστήριξης. Λοιπόν, εδώ κάποια από e-learning περιβάλλοντα που έχουν αναπτυχθεί σε σχολεία. Το πρώτο είναι από δράση twinning, ξέρετε, μεταξύ σχολείων συνεργαζομένων σε απόσταση. Εδώ ήταν ένα σχολείο στην Ελλάδα, ένα σχολείο στη Φιλανδία. Φτιάξανε βίντεο σε συνεργασία, το σενάριο το ελληνικό το δημιουργήσανε, έκαναν το βίντεο στη Φιλανδία και το αντίστροφο. Έχει βραβευτεί αυτό το έργο πριν 2 χρόνια στα Medea Awards. Εδώ ομοίως μέσα από ένα wiki ενσωματώσανε βίντεο για να ανταλλάξουν τις εμπειρίες τους, 2 σχολεία στην Ελλάδα και στη Ρουμανία. Και εδώ ένα περιβάλλον όπου με μια ακολουθία του περιβάλλον, το σύστημα διαχείρισης μάθησης LAMS, μπορούμε να ενσωματώσουμε βίντεο για να έχουμε ένα ολοκληρωμένο σενάριο διδασκαλίας, στο οποίο σε κάποια σημεία από αυτά εδώ θα υπάρχει βίντεο. Εδώ είναι στον Έσοπο, την πλατφόρμα Έσοπος, όπου έχουν ανέβει κάποια σενάρια διδασκαλίας. Ένα σενάριο διδασκαλίας, πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε βίντεο. Συγκεκριμένα εδώ ήταν για τη δράση School-Lab, που έχει να κάνει με τη δημιουργία βίντεο μαθητικών για την επικοινωνία της επιστήμης. Είναι ένα ολοκληρωμένο σενάριο για κάποιον ο οποίος δεν έχει ξανακάνει, με ποια βήματα μπορεί να χτίσει την ομάδα του, να την εμπνεύσει σε κάποιο βαθμό και να δώσει ερεθίσματα για να μπορέσουν να ολοκληρώσουν μία παραγωγή βίντεο. Έχει και οπτικοακουστικό υλικό αρκετό.
Λοιπόν, εδώ δεν φαίνεται καλά, εδώ είναι λίγο άσπρο, θα δούμε. Όλα αυτά λοιπόν τα ψηφιακά οπτικοακουστικά αρχεία, ό,τι είναι σε ψηφιοποιημένη μορφή, μπορεί να λειτουργήσει για να αξιοποιηθεί μέσα στην τάξη, μπορεί να λειτουργήσει για να επαναχρησιμοποιηθεί. Εδώ πολύ προσοχή, ας πούμε, εγώ μιλάω για τα βίντεο της εκπαιδευτικής τηλεόρασης, τα οποία είναι δημόσια αγαθά, είναι αγαθά τα οποία προσφέρονται με ανοιχτές άδειες Creative Commons και μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Δεν μιλάω για το οποιοδήποτε βίντεο, πάντα πρέπει να ελέγχουμε τι δικαιώματα έχει, αν έχει copyright, έτσι θέλει διευκρίνηση αν μπορούμε να επαναχρησιμοποιήσουμε το υλικό. Λοιπόν, η δεύτερη κατηγορία είναι αυτή για τη δημιουργία βίντεο, σχολικών βίντεο, όπου είδατε τι δεξιότητες μπορούν να καλλιεργηθούν. Και στην κατηγορία που είπαμε πριν, μέσα από e-learning περιβάλλοντα, μπορούν επίσης να υποστηρίξουν μεικτή μάθηση, δηλαδή ένα συνδυαστικό μοντέλο, και αυτό μπορούμε να συζητήσουμε περισσότερο, ένα συνδυαστικό μοντέλο e-learning με ζωντανή διδασκαλία μέσα στην τάξη. Κάποιο τμήμα της διδασκαλίας θα γίνει εκτός, κάποιο θα γίνει μέσα στην τάξη, το πιο κομμάτι που θέλουμε να ενεργοποιήσει τους μαθητές κυρίως. Οπότε όλα αυτά μπορεί να υποστηρίξει το βίντεο, βλέπουμε ενεργητική μάθηση, εξατομικευμένη και συνεργατική. Λοιπόν, εδώ δίνω και εγώ κάποια ερεθίσματα για συζήτηση, αν είμαστε ακόμα στην αρχή, σχετικά με την αξιοποίηση του οπτικοακουστικού υλικού στην τάξη και την καλλιέργεια της οπτικοακουστικής παιδείας, η οποία σας θυμίζω και από το διάλογο που είχε γίνει, ολοκληρώθηκε πέρσι, έχει αναδειχθεί από τις σχολικές κοινότητες να δοθεί έμφαση στην οπτικοακουστική παιδεία. Υπάρχει αυθονία διαθέσιμων πόρων. Υπάρχουν επίσης προτάσεις παιδαγωγικών μεθόδων αξιοποίησης, όπως σας παρουσίασα πριν. Οπότε είναι καλό να γίνει επέκταση, να διαδοθούν αυτές οι καλές πρακτικές και να διαμορφωθούν οι συνθήκες για να γίνει μια μεθοδική αξιοποίηση των πόρων, βέβαια με κύριο στοιχείο την επαγγελματική ανάπτυξη των εκπαιδευτικών. Μπορούμε να έρθουμε ξανά σε αυτή τη διαφάνεια στο πλαίσιο της συζήτησης. Λοιπόν, η δική μου παρουσίαση έχει ολοκληρωθεί. Σας ευχαριστώ και συζητάμε όλα τα θέματα που έχουν προκύψει. Ο κύριος Παπαδάκης μάλλον θα κάνει το συντονισμό, έτσι. Ωραία, να ευχαριστήσω πολύ την κυρία Παπαδημητρίου για την παρουσίασή της και νομίζω ότι τώρα ο λόγος είναι σε όλους εσάς για να μπορέσετε να θέσετε ερωτήσεις, να κάνετε σχόλια. Βλέπουμε ήδη κάποια σχόλια από την κυρία Κουζούλη Σοφία για τα συνοδευτικά βίντεο για τα αγγλικά της 5ης και της Δημοτικού. Αν θέλει να μας πει δύο λόγια για την εμπειρία της και όποιος άλλος, και να δούμε και άλλα ερωτήματα και φυσικά να απαντήσουμε και στο ερώτημα, να ανοίξουμε τη συζήτηση σε σχέση με τα βίντεο του YouTube που υπάρχουν και με τα βίντεο της εκπαιδευτικής ραδιοτηλεόρασης και πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε καλύτερα μέσα στην τάξη. Θα θέλατε να πάρετε κάποιο το λόγο, μπορεί να γράψει στο chat ή και να μιλήσει απευθείας με το μικρόφωνο. Τα μικρόφωνα όλων είναι ανοιχτά. Μπορούμε να τα... Και βέβαια θα μπορούσε, αν θέλει και ο κ. Μαυροδήμος, να πει δύο λόγια για την αξιοποίηση των βίντεο στην μεστραμμένη τάξη που έχει μεγάλη εμπειρία και από το σχολείο και το θέμα αυτό πολύ ωραία της ιδιωτικότητας. Θέλετε να πάρετε λίγο το μικρόφωνο, κ. Μαυροδήμο? Το θέμα της ιδιωτικότητας σίγουρα είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω θα μπορούσε να μας πει δύο λόγια γι' αυτό η κυρία Παπαδημητρίου.
Τώρα βλέπω ο κύριος Μακροδήμος άνοιξε το μικροφωνό του για να δούμε αυτό το Καλησπέρα, Σας ακούμε, ναι. Καλησπέρα από μένα, ο Μακροδήμος Νίκος. Είμαι δάσκαλος στην πρωτοβάθμια. Συγχαρητήρια για το σεμινάριο, πολύ ωραίο, πολύ ενδιαφέρον. Αγαπημένη η ραδιοτηλεόραση εκπαιδευτική. Βέβαια το παράπονο μου είναι ότι έχει μείνει λίγο πίσω σε σχέση με τον εμπλουτισμό, ειδικά για μας για την πρωτοβάθμια λέω, έτσι. Έχει πολύ ωραία βίντεο. Εγώ αξιοποιώ το μοντέλο της ασθαμένης τάξης εδώ και 2 χρόνια και χρησιμοποιώ κάποια από τα βίντεο, στα μαθηματικά κυρίως. Βέβαια υπάρχει και η πλατφόρμα Edpuzzle, να τη γράψω και στο chat εδώ για να τη δουν και οι συνάδελφοι, η οποία επίσης αξιοποιεί βίντεο, όμως είναι σε κλειστό κύκλο, δηλαδή μπαίνει ο μαθητής με κωδικό, δεν είναι δημόσια τα βίντεο και απευθύνεται από μαθητή από εκπαιδευτικό σε μαθητές μάλλον, και από εκεί γίνεται τεράστια αξιοποίηση του βίντεο. Αυτό βέβαια είναι θέμα για άλλο σεμινάριο, ξεχωριστό, έτσι, το Edpuzzle για ανεστραμμένη τάξη. Αλλά γενικά υπάρχει ένα θέμα με εμάς, με τα μικρά παιδιά, ότι θα είναι πολύ ωραίο να παίζουν και να δημιουργούν σε βίντεο, άλλωστε οι περισσότεροι μαθητές 5ης, 6ης είναι YouTubers ήδη. Όταν τους λες για βίντεο είναι σαν να μιλάς στη γλώσσα τους. Έχουμε ένα θέμα όμως με την ιδιωτικότητα, θέλει έγγραφες άδειες, βλέπει ο γονέας ολόκληρο και το συμφωνητικό το κατεβατό και τρομάζει, σου λέει τι θα το κάνω το παιδί μου. Είναι πολλά τα θέματα ακόμα που δεν έχουμε λύσει. Αυτά είχα να πω. Με ακούτε τώρα? Πολύ καλά. Ναι, γεια σας. Χίλια συγγνώμη για νωρίτερα που δεν μπόρεσα να ανταποκριθώ έτσι στα τεχνικά προβλήματα. Θεωρώ το φωτόδεντρο, μας είχε μιλήσει σύμβουλος μας, είχαμε δει ενημερωτικά υλικό για το φωτόδεντρο και νομίζω ότι από τότε που το ανακάλυψα, σε συνδυασμό με το ψηφιακό βιβλίο, έχει λειτουργήσει πολύ αποδοτικά για τα παιδιά μέσα στην τάξη. Γιατί υπάρχουν βίντεο που συνοδεύουν κείμενα του βιβλίου, τα οποία βοηθούν πολύ περισσότερο τους μαθητές να μπουν στη διαδικασία του να σκεφτούν, να προσέξουν αυτό που βλέπουν και να ανταποκριθούν στις ασκήσεις. Και θεωρώ ότι στο φωτόδεντρο υπάρχει πάρα πολύ υλικό που μπορούμε να αξιοποιήσουμε, απλά θέλει λίγο ψάξιμο. Βέβαια σε εμάς υπάρχει στις ξένες γλώσσες και από εκεί και πέρα επιλέγουμε τα αγγλικά και ψάχνουμε να βρούμε τα θέματα που μας ενδιαφέρουν και βρίσκουμε και το αντίστοιχο υλικό. Και θα συμφωνήσω και εγώ με τον συνάδελφο για την πλατφόρμα του Edpuzzle ότι είναι εξαιρετική και πολύ ενδιαφέρουσα για τα παιδιά. Και νομίζω ότι επειδή ζούμε στην εποχή της εικόνας, τα παιδιά χρειάζονται να εμπλέκονται σε διαδικασίες που έχουν σχέση με την εικόνα, να τραβήξουν βίντεο, να βγάλουν φωτογραφίες, να παρουσιάσουν το υλικό τους, γιατί εμπλέκονται περισσότερο σε αυτό. Αυτά ήθελα να πω και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπέροχη παρουσίαση, την κυρία Παπαδημητρίου. Να είσαστε καλά. Κάποιο άλλο ερώτημα, κάποια άλλη παρέμβαση, άλλος συνάδελφος ή συναδέλφισσα? Θα απαντήσει και η κυρία Παπαδημητρίου συνολικά. Ναι, ο κύριος Παρασκευάς, αν θέλει, ανοίξει και το μικρόφωνο του. Η ερώτηση του λέει αν υπάρχουν στοιχεία για το ποσοστό χρήσης από τους εκπαιδευτικούς στα σχολεία. Και η κυρία Μπακάλη, βλέπω από κάτω ένα σχόλιο. Αν θέλει να πάρει το λόγο με το μικρόφωνο, να μας τα πει κιόλας, ακόμα καλύτερα. Και αν θέλετε και την ιδιότητά σας, σε τι βαθμίδα εργάζεστε, σε τι τάξη, αν θέλετε. Σπύρο, ακούγομαι? Τώρα ακούγεσαι, κύριε Παρασκευά. Ωραία. Το ερώτημά μου προς τη Σοφία ήταν αν υπάρχει εικόνα στο Υπουργείο στα ποσοστά χρήσης του ΠΟΕ ή γενικά του ψηφιακού σχολείου ή του φωτόδεντρου από τους εκπαιδευτικούς στην καθημερινή πρακτική. Αν το έχουν ερευνήσει έστω με κάποιο ερωτηματολόγιο ή οτιδήποτε άλλο. Στο Υπουργείο.
στα ποσοστά χρήσης των ΤΟΥΠΟΕ ή γενικά του ψηφιακού σχολείου ή του φωτόδεντρου από τους εκπαιδευτικούς στην καθημερινή τακτική. Αν το έχουν ερευνήσει έστω με κάποιο θεματολόγιο ή άλλο. Δεν έχει πέσει στην αντίληψή μου. Εντάξει, γιατί δεν είμαι εγώ κύριος αποδέκτης. Έχω δει τους αριθμούς που παρουσιάζουν. Έχω δει σε κάποιες παρουσιάσεις κάποιους αριθμούς συνολικούς βέβαια. Αλλά φαντάζομαι ότι ο Φάγκος θα έχει περισσότερα στοιχεία γι' αυτό. Ή το ΙΕΠ σε θέματα αξιοποίησης. Δεν έχω δει εγώ στοιχεία. Τουλάχιστον πρόσφατα δεν έχω δει. Σίγουρα όμως πιστεύω ότι γίνονται κάποιες καταγραφές. Δεν ξέρω, ο κύριος Παπαδάκης σαν σύμβουλος, δηλαδή με ιδιαίτερο σύμβουλο, αν έχει δει κάποιες έρευνες. Εγώ δεν έχω την αντίληψή μου τώρα πρόσφατα, επειδή δεν είναι και η προτεραιότητα αυτή τη στιγμή. Εντάξει, έχω τις προτεραιότητες της οπτικοακουστικής παιδείας. Δεν ξέρω, δεν έχω δει κάτι πρόσφατα. Σε κάποιες έρευνες σε ελληνικά συνέδρια που γίνονται, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μικρή χρήση, κυρίως λόγω των προβλημάτων που αναφέρουν εδώ και οι συνάδελφοι, δηλαδή γιατί δεν εντάσσονται. Ένα άλλο σημείο, δεν ξέρω, εγώ θέλω να το ανοίγω κιόλας, γιατί κατά καιρούς, ας πούμε, από εκπαιδευτικούς έχουμε διάφορες προτάσεις, δηλαδή έχει έρθει... Σε κάποιες έρευνες σε ελληνικά συνέδρια που γίνονται, η αλήθεια είναι ότι υπάρχει μικρή χρήση, κυρίως λόγω των προβλημάτων που αναφέρουν εδώ και οι συνάδελφοι, δηλαδή γιατί δεν εντάσσονται τώρα. Από τους σερβερ υπάρχουν σίγουρα, βλέπουμε βέβαια, αλλά εννοώ έτσι πιο ποιοτικά στοιχεία να είχαμε. Δηλαδή σαν αριθμούς κλπ. Έχουμε χτυπήματα και gigabyte που κατεβάζουν κλπ. Τέτοια στοιχεία έχουμε βέβαια. Εννοούσα ποιοτικά πώς αξιοποιείται πιο πολύ. Νόμιζα προς τα εκεί ότι ήταν η ερώτηση. Σίγουρα υπάρχουν δύο βασικοί παράγοντες που παίζουν ρόλο. Ο ένας είναι η ενσωμάτωση και προτάσεις στο αναλυτικό πρόγραμμα και νομίζω ότι αναθεωρημένα προγράμματα σπουδών τα τελευταία χρόνια κάνουν αρκετές προτάσεις αξιοποίησης. Το δεύτερο είναι δεν υπάρχει δυνατότητα όταν δεν έχουμε καλή ταχύτητα στο διαδίκτυο ή και εξοπλισμό όπως μια μεγάλη οθόνη και κάποια ηχεία για να μπορούμε πραγματικά να κάνουμε αντίστοιχα το ίδιο πράγμα. Ωραία. Κάποιος άλλος που θέλει να θέσει κάποιο ερώτημα, κάποιο σχόλιο. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να δώσω το λόγο στην κυρία Παπαδημητρίου έτσι για να μας πει δύο λόγια σαν κλείσιμο και στη συνέχεια μπορούμε να κλείσουμε την πρώτη αυτή διάλεξη. Ναι, λοιπόν, εμείς καθώς εντάξει συνεδρία σε σεμινάρια κλπ. Που ερχόμαστε σε επαφή με τους εκπαιδευτικούς, υπάρχουν διάφορες άλλες ιδέες και σαν επέκταση του περιεχομένου. Καταρχήν να σας πω, γιατί είδα κάποια παράπονα όσον αφορά το υλικό για την πρωτοβάθμια, ουσιαστικά οι παραγωγές έχουν σταματήσει από το 2011. Δεν έχουν γίνει τα τελευταία 6 χρόνια, δεν υπάρχουν πόροι για παραγωγές. Έτσι, άρα είναι σημαντικό, δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι δεν υπάρχει καινούργιο υλικό. Τώρα έχουμε ξεκινήσει μια μεγάλη προσπάθεια για νέο υλικό, θα δούμε, δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρη αν θα προχωρήσει, έχουμε ξεκινήσει πάντως. Λοιπόν, πολλοί εκπαιδευτικοί λοιπόν, σε αυτό που σας έλεγα πριν, υπάρχουν διάφορες ιδέες που μας λένε ότι πολλοί εκπαιδευτικοί έχουν δημιουργήσει δικό τους υλικό για τη διδασκαλία και πιθανώς να πρέπει να το συγκεντρώσουμε αυτό και να το
κατηγοριοποιήσουμε, ταξινομήσουμε και να προσφερθεί και αυτό στην οργανωμένο, ας πούμε, με κάποιον τρόπο, στους εκπαιδευτικούς σαν εκπαιδευτικό υλικό. Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται σαν ιδέα, δεν ξέρω και εμένα με προβληματίζει, πιθανώς να έχει πολύ αξιόλογο υλικό. Δεν ξέρω δηλαδή αν θα σας βοήθαγε βίντεο που έχουν δημιουργήσει συνάδελφοι εκπαιδευτικοί για τη δουλειά τους, αν θα θέλατε να έχετε πρόσβαση σε κάποιο. Έτσι και το διερευνώ και εγώ λίγο σαν ιδέα. Τώρα η κύρια απάντηση σε σχέση με αυτό με το YouTube που υπόθηκε πριν, νομίζω ότι είναι εντάξει, ότι κάθε φορά εξαρτάται, ψάχνουμε για αξιόπιστο και έγκυρο περιεχόμενο, δηλαδή εδώ κατά κάποιο τρόπο υπάρχει μια αξιοπιστία στο περιεχόμενο. Μπορείς με σιγουριά να πάει ένα παιδί να δει όλο αυτό το περιβάλλον, ας πούμε, το συγκεκριμένο. Και αυτό που είπα σε σχέση με τις άδειες, έτσι, με τις Creative Commons, ότι μπορεί να επαναχρησιμοποιηθεί και να διατεθεί το υλικό με ανοιχτά πνευματικά δικαιώματα. Αυτό θεωρώ ότι είναι τα κύρια πλεονεκτήματα. Τώρα από εκεί και πέρα όλες οι πηγές, φυσικά είμαστε ανοιχτά, όλοι αξιοποιούμε πηγές από παντού ψάχνοντας, έτσι, και επιλέγοντας τα κατάλληλα. Αν κάποιος έχει, σε σχέση με αυτό που σας ρώτησα, την ιδέα, έχει κάποιες απόψεις. Ναι. Θα είσαστε θετικοί να αξιοποιήσετε βίντεο συναδέλφων σας, ας πούμε. Νομίζω η απάντηση είναι προφανής, αν ταιριάζει στη μέθοδο, στο στυλ και οι πληροφορίες που υπάρχουν, νομίζω ότι καθένας θα ήθελε κάτι παραπάνω διαθέσιμο. Πολύ ωραία. Νομίζω δεν βλέπω... Αξιολόγηση του περιεχομένου, αν έχει στόχους, κάποιους στόχους, έτσι. Τους που θέτει, βέβαια. Πολύ ωραία. Από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Δεν ξέρω αν η απάντηση είναι προφανής, αν ταιριάζει. Κάποιο τελευταίο σχόλιο, αν θέλει κάποιος άλλος. Διαφορετικά να ευχαριστήσω την κυρία Παπαδημητρίου, να τη χειροκροτήσουμε νοητά, αφού δεν μπορούμε διαζώσεις, να την ευχαριστήσουμε που άνοιξε αυτόν τον κύκλο των ιστοσεμιναρίων και βέβαια όλους εσάς που παρακολουθήσατε. Ελπίζουμε να βρήκατε ενδιαφέρουσα αυτή την παρουσίαση και να έχουμε υγεία να ξαναβρεθούμε πάλι και διαδικτυακά και φυσικά και διαζώσεις. Καλό βράδυ σε όλους και καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας.